Καλησπέρα σας. Σήμερα βρισκόμαστε στην τρίτη μέρα διοργάνωσης των εκδηλώσεων μας, η οποία σε αυτό το τίτλο «Η τέχνη γιορτάζει». Να ευχαριστήσουμε θερμά τον Σεβασμένο του Μητροπολίτη Καρδανών, ο οποίος μας παραχώρησε την αίθουσα για μια παρουσίαση των οργάνων της κλασικής μας μουσικής. Σήμερα θα έχουμε την ευκαιρία να παρακολουθήσουμε από κοντά αναλυτικά τα παιδιά της σχολής του βιολιού, όσο και της σχολής του βιολοντζέλου. Η προσπάθεια είναι δεδομένη εδώ στα Καρδανά για αυτά τα δύο όργανα, μιας και είναι ένα σπάνιο όργανο το βιολοντζέλο στη διδασκαλία. Εν τούτης υπάρχει θέληση περισσότερο από τους γονείς, αλλά και με την ενθάρρυνση και τη δικιά μου έχουμε έναν ικανοποιητικό αριθμό προς το παρόν. Σήμερα πρωτοστατεί, θα έλεγα, η προσπάθεια όμως και των δασκάλων, οι οποίοι έχουν σήμερα θα λήξουν τη δουλειά τους, αφενός με του κ. Γιάννη Παπαδημητρίου, όσο και της κ. Δώρας Τιστανή. Να ευχαριστήσω ιδιαίτερα τους γονείς οι οποίοι ενθαρρύνουν την προσπάθεια των παιδιών, ιδιαίτερα για τα δύο συγκεκριμένα όργανα, και να σας καλωσορίσω σήμερα σε έναν πολύ ιδιαίτερο χώρο, ο οποίος έχει γίνει με αγάπη τον Μητροπολίτη μας και τον ευχαριστώ θερμά, καθότι ο χώρος πέρα από ομιλίες και από ωραίες συναυλίες που έχουν διεξαχθεί, σήμερα θα συμπεριλάβει, νομίζω, για πρώτη φορά και μια συναυλία κλασικής μουσικής, η οποία θα δώσει έτσι ένα διαφορετικό ξεκίνημα. Θα χαρακτήρισα ότι ο χώρος είναι ένας ιδιαίτερος χώρος για μουσική δωματίου, πράγμα το οποίο θα, νομίζω, θα αντιπροσωπευτεί και στο μέλλον. Η Κολέτα, η Μπατσατούρα, που έπαιξε πρώτη, αυτή θα πάρει τον έπαινό της, και η Βασιλική. Κορίτσια, καλή χορογωγό. Καλώς ήρθατε.
σειρά η Μέρη Μαρθαίου. Εδώ. Εκεί, εκεί. Μπορείς να το Thank you.